Πρόεδρε Αναστασιάδη, φίλοι Πρόεδρε της Βουλής και του Δημοκρατικού Συναγερμού, φίλε Πρόεδρε του Δημοκρατικού Κόμματος, Πρόεδρε Αβέροφ, αγαπητοί Κέτη Κληρίδη, συνάδελφοι βουλευτές του Δημοκρατικού Συναγερμού και του Δημοκρατικού Κόμματος, υπουργοί, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κύριε Πρίτανη, ασφαλώς του Πανεπιστημίου που μας φιλοξενείτε, κύριε Περιφερειάρχη Λευκωσίας, κυρίες και κύριοι, το καλοκαίρι του 1942, ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος βρισκόταν σε πλήρη εξέλιξη. Η επικράτηση των συμμάχων ήταν ακόμη μακριά. Στις 10:53 το βράδυ της 26ης Ιουλίου 1942, ένα δικηνητήριο Vickers Wellington Mark III με τον κωδικό BJ670KOK της 115ης μοίρας βομβαρδισμού της ΡΑΦ απογειωνόταν από την αεροπαρική βάση Μάρχαμ μαζί με άλλα 13 αεροσκάφη της μοίρας ως μέρος μιας τεράστιας αεροπορικής δύναμης 403 συνολικά αεροσκαφών με σκοπό την πραγματοποίηση της πιο μεγάλης ως τότε επιδρομής εναντίον της ναζιστικής Γερμανίας. Το πλήρωμα του BJ670 αποτελείται από 5 νεαρούς υπαξιωματικούς που πρόθυμα είχαν ανταποκριθεί στο μεγάλο κάλεσμα της ιστορίας. Ήταν ο Μπάτεν Φάραντεϊ, κυβερνήτης, ο Χάρι Λίντλι, παρατηρητής, ο Αυστραλός Κέλβιν Σιούσμιθ και ο 19χρονος Φρανκ Σκέλεϊ που ήταν στους μπροστά και πίσω πύργους αντίστοιχα και ο Έλληνας Κύπριος πολυβολητής ασυρματιστής Γλάφκος Κληρίδης, ο οποίος από το 1936 είχε μεταβεί στην Αγγλία για να τελειώσει το σχολείο και να ξεκινήσει σπουδές νομικής στο King's College του Λονδίνου. Και η επιχείρηση της 26ης προς την 27η Ιουλίου δεν ήταν η πρώτη για τον Σμηνία Γλάφκο Κληρίδη. Τα όσα όμως ακολούθησαν εκείνο το βράδυ, αλλά και τα όσα βίωσε ο Κληρίδης τα επόμενα χρόνια, θυμίζουν πολεμική κινηματογραφική ταινία. Στις πρώτες πρωινές ώρες τα βομβαρδιστικά έφτασαν πάνω από το στόχο, την πόλη του Αμβούργου, η οποία υπέστη ανελαίητο βομβαρδισμό και μετατράπηκε σε παρανάλωμα πυρός. Από τα 12.000 πόδια, το Wellington του Κληρίδη έριξε την μοναδική, αλλά τεραστίων διαστάσεων βόμβα των 4.000 λιβρών που με δυσκολία κουβαλούσε και επιχείρησε να απομακρυνθεί προς την ακτογραμμή. Εκεί ακριβώς βρέθηκε εν μέσω πυκνών αντιαεροπορικών πυρών και μια βολή από γερμανικό πυροβόλο Flak των 88 χιλιοστών διέλυσε το πρόσθιο μέρος του αεροσκάφους. Τα περισσότερα όργανα και τα υδραυλικά είχαν καταστραφεί. Το αεροσκάφος γέμισε καπνούς και ο Κληρίδης, τραυματισμένος, έπεσε στο έδαφος αναίσθητος. Από το πίσω μέρος, ο Σμηνίας Σιούσμιθ φώναζε μέσω του συστήματος ενδοεπικοινωνίας ότι και αυτός είχε χτυπηθεί. Και ο κυβερνήτης Φάραντεϊ αδυνατούσε να ελέγξει το αεροσκάφος το οποίο άρχισε την πτώση. Ο Κληρίδης κάποια στιγμή ανέκτησε τις αισθήσεις του. Σύρθηκε με δυσκολία προς την έξοδο και εγκατέλειψε το αεροσκάφος. Γύρω από το αλεξίπτωτο του, τα πυκνά αντιαεροπορικά πυρά δημιουργούσαν ένα εφιαλτικό σκηνικό, με άλλα 28 αεροσκάφη να πέφτουν φλεγόμενα. Εν τω μεταξύ, πίσω στο αεροσκάφος, ο Μπάτεν Φάραντεϊ κατάφερε για λίγο να επανακτήσει τον έλεγχο, αλλά τελικά το χτυπημένο αεροσκάφος κατέπεσε στην θάλασσα. Οι 4 συμπολεμιστές του Κληρίδη που είχαν παραμείνει στο αεροσκάφος βρέθηκαν στο νερό
και προσπαθούσαν να κρατηθούν στην επιφάνεια γανζωμένοι από ένα ξύλινο κασόνι που επέπλεε. Ο τραυματίας Κέλβιν Σιούσμιθ και ο Φρανκ Σκέλεϊ δεν άντεξαν και χάθηκαν. Ο Φάραντεϊ και ο Λίντλι ήταν στα όρια της εξάντλησης όταν διασώθηκαν από γερμανικό υδροπλάνο. Εν τω μεταξύ, ο Κληρίδης αντιμετώπιζε την δική του δοκιμασία. Σοβαρά χτυπημένο στο πόδι, βρέθηκε σε γερμανικό έδαφος στα προάστια της Βρέμης και σύντομα περικυκλώθηκε από ένα όχλο με άγριες διαθέσεις. Γλίτωσε το λιντσάρισμα την τελευταία στιγμή όταν τον παρέλαβε γερμανικό περίπολο. Οδηγήθηκε αμέσως στο χειρουργείο και στη συνέχεια σε στρατόπεδο συγκέντρωσης οχμαλώτων στο Στάλαγκ 344, στη σημερινή Πολωνία με αριθμό εχμαλώτου 2763. Στα χρόνια που ακολούθησαν, 3 φορές ο Κληρίδης προσπάθησε να δραπετεύσει, αλλά και τις 3 επανασυνελήφθη. Ανέπνευσε τελικά αέρα ελευθερίας το 1945 με την νίκη των συμμαχικών δυνάμεων. Κυρίες και κύριοι, κανείς από εμάς σήμερα δεν μπορεί να αντιληφθεί πλήρως τα όσα ο Γλάφκος Κληρίδης βίωσε εκείνα τα χρόνια. Τις κακουχίες, τις δοκιμασίες, το πραγματικό πρόσωπο του πολέμου. Όμως είμαι πεπισμένος ότι εκείνα ακριβώς τα βιώματα διαμόρφωσαν καθοριστικά την πολιτική προσωπικότητα του Κληρίδη, την νηφαλιότητα, την καθαρότητα της σκέψης, την διάθεσή του να λαμβάνει δύσκολες αποφάσεις. Ποτέ δεν επέλεξε την εύκολη οδό των συνθημάτων ή της επίπλαστης εικόνας. Δεν τα χρειαζόταν αυτά ο Κληρίδης. Αντιθέτως θεωρούσε ότι είχε λάβει μια δεύτερη ευκαιρία στην ζωή, την οποία δεν είχε ο Σιούσμιθ, ο Σκέλεϊ και πολλοί από τους συμπολεμιστές του, και ήταν αποφασισμένος να την αξιοποιήσει σωστά για το καλό της πατρίδας του. Ο Κληρίδης βίωσε τον πόλεμο και γι' αυτό ήθελε την ειρήνη. Αλλά ταυτόχρονα ήξερε, όπως θα τον ακούσουμε να εξηγεί στην συνέντευξή του, ότι η πολιτική του κατευνασμού δεν οδηγεί στην ειρήνη. Γι' αυτό και η ειλικρινής του ετοιμότητα να διαπραγματευτεί κατά τη διάρκεια της προεδρίας του συνοδεύτηκε από την αποφασιστική ενίσχυση της αμυντικής μας θωράκισης και την μεθοδική εκείνη προσπάθεια που οδήγησε στην ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εξάλλου, η διαδικασία της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης ήταν το αποτέλεσμα της νίκης του ελεύθερου κόσμου στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το γεγονός ότι ως πρόεδρος οδήγησε την Κύπρο στην μεγάλη ευρωπαϊκή οικογένεια αποτελούσε κατά κάποιο τρόπο και μια δικαίωση για τον Σμηνία Γλάφκο Κληρίδη. Κυρίες και κύριοι, θέλω θερμά να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου στο Ινστιτούτο Γλάφκος Κληρίδης, την εξαιρετική ομάδα των επαγγελματικών στελεχών του Δημοκρατικού Συναγερμού που πάντοτε φροντίζουν για τις εκδηλώσεις μας. Ευχαριστίες και στον ακούραστο φωτορεπόρτερ Ανδρέα Μανώλη που μας παραχώρησε μέρος του ιστορικής σημασίας αρχείου, το οποίο επίσης παρουσιάζουμε σήμερα. Αλλά θέλω κυρίως να ευχαριστήσω την Αναστασία Παπαδοπούλου, που θεώρησε σωστό να μας παραδώσει αυτή την συνέντευξη και που είναι μαζί μας σήμερα. Αγαπητή Αναστασία, η πράξη σου αναδεικνύει πολιτικό ήθος. Μας δείχνει πως την ιστορία μας πρέπει να την αντικρίζουμε με νηφαλιότητα και σεβασμό, με κριτική ή και αυτοκριτική διάθεση εκεί που πρέπει, αλλά μακριά από τα πάθη και τις διχαστικές εντάσεις του παρελθόντος.
Και αν ψύχραιμα και νηφάλια ανατρέξουμε στο παρελθόν, ίσως βρούμε και τον δρόμο μας για ένα κοινό μέλλον. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.